Κυβέρνηση και Δήμος να σκύψουν κάτω, να βρουν μια λύση, να βάλουν πετρέλαιο στα ντεπόζιτα του κολυμβητηρίου για να λειτουργήσει το κολυμβητήριο και τους χειμερινούς μήνες. Ναι. Κυβέρνηση και Δήμος οφείλουν να το κάνουν. Ο τρόπος που αντιμετώπισαν το ζήτημα αυτό, όπως είπατε και εσείς στα αρχή, και έδωσαν λαβή σε κάποιες δυνάμεις της Τουρκίας να εκμεταλλευτούν το ζήτημα. Εμείς δεν λέμε με οι γείτονες να έχουν καλές σχέσεις, να πηγαίνουμε, να ερχόμαστε, να γίνονται αγώνες, να μας βοηθάνε, να τους βοηθάμε. Αλλά δυστυχώς υπάρχουν και δυνάμεις ένθεν και ένθεν που εκμεταλλεύονται αυτό το ζήτημα. Λέμε λοιπόν ότι η κυβέρνηση και η Δημοτική Αρχή της Οριστιάδας με επιπολαιότητα αντιμετώπισαν αυτό το θέμα. Δεν είναι πάρα πολλά, δεν είναι ανυπέρβλητο το ποσό να βάλουμε πετρέλαιο στα ντεπόζιτα του κολυμβητηρίου. Κάπως με έναν τρόπο έτσι ανεύθυνο επιπόλαιο αντιμετώπισαν και δημιούργησαν διεθνώς. Στείλαμε το μήνυμα, κύριε Αποστολίδη, ότι αυτή η περιοχή τελειώνει. Τα σχολεία κλείνουν, τα χωριά μαραζώνουν, οι υπηρεσίες αποχωρούν, το κράτος αποχωρεί, σιδηροδρομικοί σταθμοί κλείνουν, το κολυμβητήριο κλείνει. Λοιπόν, ναι, κύριε Κατσίδη, αλλά εγώ σας θέλω τώρα εδώ στα δύσκολα σας θέλω. Γιατί πραγματικά. Κοιτάξτε, κύριε Κατσίδη, εγώ σας θέλω εδώ στα δύσκολα τώρα να μου δώσετε μια απάντηση. Γιατί πραγματικά, ναι, μεν ο Δήμαρχος λέει, εγώ δεν είπα ότι δεν θέλω να λειτουργεί το Δημοτικό Κολυμβητήριο της Οριστιάδας. Σαφώς και θέλω. Έτσι. Λεφτά δεν έχω να δώσω να αγοράσω πετρέλαιο για να θερμαίνεται η πισίνα και να κάνουν προπόνηση τα παιδιά. Τι να κάνω, τι θα μπορούσε να κάνει δηλαδή ο Δήμαρχος? Μπορούσε να κάνει κάτι, αν μπορούσε να κάνει κάτι και δεν το έκανε, να μας το περιγράψετε σας παρακαλώ. Βεβαίως. Παράδειγμα, δεν έγινε ένα έκτακτο δημοτικό συμβούλιο με όλους τους παράγοντες, όλους τους μαζικούς φορείς. Γιατί για να μαζέψει λεφτά από τους δημοτικούς συμβούλους να βάλουν ρεφενέ όλοι, πώς? Γιατί τι να το κάνει το δημοτικό συμβούλιο? Κάτω από αυτό που λέτε εσείς τώρα, ότι κοιτάξτε, θέλω, δεν έχω λεφτά. Μπορεί να μας απαντάει να μην κάνει τίποτα ένας δήμαρχος και να μας λέει τι να κάνω, δεν έχω λεφτά, τι να κάνω, δεν έχω λεφτά. Όχι έτσι. Δεν έκανε και τίποτα, ας μας πει τι έκανε. Ναι. Για να μας πει τι έκανε. Πήγε στην Αθήνα με μια αντιπροσωπεία. Συναντήθηκε με τους αθλητικούς παράγοντες. Συναντήθηκε με τον Περιφερειάρχη. Με την Αντιπεριφερειάρχη. Ταρακούνησε τον κόσμο. Ότι εδώ δεν πρέπει να κλείσει αυτό το κολυμβητήριο. Δεν είναι σαν όλα τα κολυμβητήρια της Θεσσαλονίκης και της Αθήνας. Εδώ θα γίνει αντικείμενο εκμετάλλευσης. Δεν έκανε, ευθύνεται. Ναι, σας ακούμε, προσοχή. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία πραγματικά θα μπορούσε εύκολα κανείς να τα χαρακτηρίσει ως ελλείψεις στην πολιτική που θα μπορούσε να ακολουθήσει ένας δήμαρχος. Πραγματικά, εάν λέτε ότι τίποτα από όλα αυτά δεν έχει κάνει ο κύριος Μουζάς, έτσι, προφανώς υπάρχει ένα έλλειμμα στην λειτουργία και στις διεκδικήσεις αυτές. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο προκάλεσε μια έκτακτη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Τι λέει η νομαρχία? Όλοι αυτοί οι φορείς, οι βουλευτές μας, η κυβέρνηση. Καλά, τώρα 2 λεπτά να προκαλέσει έκτακτη. Κύριε Κατσίδη, να προκαλέσει τώρα ο Δήμαρχος έκτακτη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου επειδή το κολυμβητήριο της Οριστιάδας δεν έχει πετρέλαιο, τώρα είναι λίγο υπερβολικό, μου φαίνεται, έτσι. Προημερήσιας διάταξης. Μπορεί να γίνει μια συζήτηση ότι εγώ έχω εκεί απάνω αυτό το πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα μπορεί να εξελιχθεί έτσι. Δεν θέλουμε να αν μπορεί να βοηθήσει η περιφέρεια. Να δούμε πώς μπορεί να βοηθήσει. Και νομίζω ότι μπορεί να εξασφαλίσει να πουλάρει εκεί το ντεπόζιτο. Ναι. Δεν είναι φοβερό και τρομερό? Τώρα, με συγχωρείτε λίγο, αλλά το κολυμβητήριο της Οριστιάδας είναι κλειστό εδώ και μήνες. Τι είναι αυτό που σας έκανε? Τι εννοείτε? Κλείνει το χειμώνα. Ναι, αυτό σας λέω. Εδώ και με 2 μήνες είναι κλειστό όμως το κολυμβητήριο. Δεν λειτουργεί. Είναι η πρώτη φορά που φέρνουμε το θέμα στην επικαιρότητα. Το ξέρω. Γιατί το φέρνετε τώρα, δηλαδή? Έγινε κάτι διαφορετικό, ας πούμε? Έγινε κάτι που προκάλεσε αυτή σας την κινητοποίηση? Να γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευσης. Συνεχίζει να γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευσης. Συνεχίζονται τα παιδιά να πηγαίνουν να προπονούνται ή στην Αλεξανδρούπολη ή στην Ανδριανούπολη. Από 100 τόσα που ξεκίνησαν έχουν κατεβεί στα 20, γιατί οι γονείς δεν μπορούν και τα παιδιά δεν έχουν τον χρόνο να πηγαίνουν. Και στην ουσία ο αθλητισμός της κολύμβησης στην Οριστιάδα που ξεκίνησε τόσο δυναμικά και τόσο ωραία και τόσο φιλόδοξα, σβήνει και αυτό το πράγμα για ένα ντεπόζιτο πετρέλαιο.